Αν ο νομοθέτης δεν έδινε μεγάλη σημασία στην απογραφή, θα κουβεντιαζόταν σαν μοναδικό θέμα συνεδρίασης η απογραφή. Όπως επίσης μου έκανε εντύπωση ότι ο κύριος Αντιδήμαρχος μίλησε περισσότερη ώρα για τα εκτός απογραφής, για τα άγραφτα, παρά για τα γραμμένα. Αυτό, αν θέλετε, λέει πολλά για την πραγματική αποτύπωση της κατάστασης της οικονομικής του Δήμου μέσα από την απογραφή. Αγαπητοί φίλοι, για μένα η απογραφή, όπως είπα και στην αρχή, ήταν μια ακτινοσκόπηση των οικονομιών, των οικονομικών δεδομένων, του ανθρώπινου δυναμικού, των μηχανημάτων, των παγίων, των υποσυνένωσης Δήμων. Και έπρεπε να γίνει για να ξέρουμε τι συνεννοούνται και τι μεγάλο θα δημιουργήσουμε, ώστε να εκμεταλλευτούμε τις οικονομίες κλίμακας που θα απορρέουν από αυτό το μεγάλο οργανισμό τοπικής αυτοδιοίκησης. Δυστυχώς, το να απαριθμίσουμε μόνο αριθμούς και μόνο τα πάγια ξερά δεν βοηθάει σε τίποτα. Αν δεν γίνει μια πραγματική, ενδελεχής δηλαδή αποτύπωση και επεξεργασία αυτών των στοιχείων, δεν μπορούμε να οδηγηθούμε σε συμπεράσματα σωστά. Τι πρέπει να κάνουμε? Αυτό που θα έκανε και ο τελευταίος μικροεπιχειρηματίας και ο τελευταίος νοικοκύρης. Από τη μία μεριά έχουμε το σκέλος των δαπανών, από την άλλη έχουμε το σκέλος των εσόδων. Είπε και ο Δήμαρχος, και το συμμερίζουμε αυτό που είπε, ότι τα έσοδα σε τούτη την οικονομική συγκυρία ελάχιστες δυνατότητες έχουμε να τα αυξήσουμε. Κατά συνέπεια, τι κάνουμε? Νοικοκύρεμα. Μειώνουμε τις δαπάνες εκεί που μπορούμε και περιοριζόμαστε στις άκρως απαραίτητες. Κληρονομήσαμε βεβαίως κάποιες οφειλές από τους συνεννοούμενους Δήμους. Αυτές πρέπει να ληφθούμε. Σαφώς πρέπει να πληρωθεί όλος ο κόσμος. Αυτοί οι έντιμοι μικροευρωκολάβοι που δουλέψαμε και ο Δήμος οφείλει να τους πληρώσει. Πρέπει να βάλουμε μια τάξη, να υπάρχει μια προτεραιότητα. Προτεραιότητα και τάξη που δεν τη βλέπουμε όμως στην πράξη. Σαφώς, κύριε Αντιδήμαρχε, μένουμε και εμείς στην Ιεροσαλήμου και υπάρχουν και άγραφα. Το ξέρω όλος ο κόσμος ότι υπάρχουν άγραφα. Και αυτά τα άγραφα έχουν να κάνουν με έτοιμους ανθρώπους. Που πρέπει όμως με θάρρος να έρθουμε εδώ και να καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι να δούμε τι έγινε. Γιατί και αυτοί είναι βιοπαλαιστές και αυτοί έχουν δουλέψει και αυτοί πρέπει να πληρωθούν. Όμως αυτή η αταξία είναι αποτέλεσμα της δικής σας πολιτικής, της ρουσφετοπροεκλογικής. Που προκειμένου να υφαρπάξουμε κάποιους ψήφους, στέλναμε και στρώναμε ασφάλτους και κάναμε καντούνια την τελευταία στιγμή χωρίς μελέτες, χωρίς προγραμματισμό και χωρίς να υπάρχουν ό,τι προβλέπει ο νόμος. Αυτά τουλάχιστον ας τα σταματήσουμε τώρα, ας κάτσουμε να δώσουμε μια λύση και ας αποκατακτιστούμε από αυτές τις νοοτροπίες. Τι γίνεται με τα οικονομικά τώρα?